4 βαθμούς θερμοκρασία, στρώνοντας το CF Moto το MTX. Ξαναέβαλα την οθόνη στην κανονική της θέση, αφού δοκίμασα το ανάποδο και δεν είχε επιτυχία, θα έλεγα. Και πάω προς Πάτρα για να δούμε τι καιρό κάνει εκεί. Τώρα πλησιάζοντας στην έξοδο έχει γύρω στους 4 βαθμούς που είδα και στο χάρτη πριν. Μια χαρά. Πάμε να στρώσουμε λοιπόν το CF Moto, να το φτάσουμε στα επιθυμητά χιλιόμετρα, ώστε να μπορέσω να κάτσω να το βάλω στο χώμα με άνεση. Τα λέμε μετά. Λοιπόν, το μηχανάκι σε συνεχόμενες στροφές είναι πολύ μανιτζέβελο, ρε παιδιά. Δεν ξέρω τι γίνεται εδώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Του αρέσουν οι στραφές σε υπερβολικό βαθμό, θα έλεγα. Οι αναρτήσεις είναι σούπερ εδώ. Στο χώμα δεν ξέρω ακόμη μέχρι να το βάλω. Τελικά το ταξίδι και στην εθνική οδό που το πήγα είναι βασικά πολύ άνετο. Δεν ξέρω, έχει να κάνει βασικά με τη θέση οδήγησης. Το έχω πει πολλές φορές και πιθανολογώ ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Εδώ είμαι έξω από το διακοπτό. Πάω για Πάτρα, πάω στο Motorade. Να κάνω και κάνα χιλιόμετράκι γι' αυτό. Θερμοκρασία εδώ που είδα ήταν γύρω στους 8. Μια χαρά. Άλλαξα και τη ζελατίνα που μου λυσάξατε όλοι στο κανάλι. Μία δοκιμή έκανα, δεν έπιασε. Είναι ok τώρα έτσι. Να λοιπόν, φτάσαμε Πάτρα, η γέφυρα του Ρείου. Τρομερή απόκριση καζιού, να το ξαναπώ. Πάμε πληρώσουμε διόδια τώρα. Και φτάσαμε στην Πάτρα, αγαπημένη πόλη. Εκατομμύρια φορές έχω έρθει και τις πιο ωραίες μου είναι αυτές που έρχομαι για να πάρω το καράβι να φύγω για Ιταλία. Και φτάσαμε εδώ στην Νόρμα, είναι του φίλου μου του Γιάννη, το Motorade. Πόσο κάνα πάρκινγκ αυτοκινήτων εδώ. Λοιπόν, έχω κάνει 340 χιλιόμετρα και έβαλα 16 λίτρα. 16 λίτρα για 340 χιλιόμετρα. Είχε άλλα 200 περίπου. Έχουνε το χιονάκι του στα βουνά. Πάμε προς τα εκεί τώρα να δούμε. Βρισκόμαστε στα χωριά του Ερήμανθου και πάμε προς Τρίπολη από μέσα μεριά.
από τρυπόταμα και τα λοιπά. Ωραία διαδρομή, δεν έχει κίνηση καθόλου. Θερμοκρασία γύρω στους 9 βαθμούς με 8. Έχω βάλει μία έκτη εδώ μέσα και δεν αλλάζω ταχύτητα. Είναι καιροπάτο το εργαλείο, θα πούμε. Ο καιρός καταπληκτικός, γιακάδα. Φοβερός σάκος tailback της SV Motec από το Motorade. Με βόλεψε, βάλω όλα τα πραγματάκια μου μέσα, τα drone, κινηματογραφικές μηχανές, όλα. Βγάλαμε τις φωτογραφίες μας. Το βάλουμε μπροστά, το εργαλείο. Τσακμάκι. Ωραίο δάσος εδώ, μοιάζει πολύ με τις Φολόης που πρέπει να είναι από κάτω η Φολόη και είναι. Ωραία διαδρομή. Είναι ξερά τα δέντρα, αλλά έχουν και αυτά έχουν την ομορφιά τους έτσι όπως είναι. Η θερμοκρασία ανέβηκε εδώ πέρα, παρόλο που είναι σε κάποιο υψόμετρο, δεν ξέρω πόσο. Γιακάδα, υπέροχη μέρα για στρώσιμο με το εργαλείο. Να συμπληρώσω λοιπόν από τα χθεσινά. Πλέον έχω κάνει 400 χιλιόμετρα. Βενζίνη πρέπει να βγάζει κανένα 500. Είναι τρέλα αυτό. Λογικό είναι όμως. Δεν μπορεί να καίει πάρα πολύ. Θέση οδήγησης την έχω πει. Είναι τέλεια. Από εκεί και πέρα έχουμε τη σέλα, η οποία σέλα στην ουσία έκανα μονοκοπανιά χθες στα 150 και άλλα 250 σήμερα. Δεν έχω πιαστεί. Τη θεωρώ πάρα πολύ βολική. Δείχνει να είναι σκληρή, αλλά το σκληρό βοηθάει στα ταξίδια. Το έχω δει επανειλημμένο αυτό. Τι να πω ρε παιδιά, δεν έχω να σας πω πολλά. Πραγματικά πρέπει να πάτε να τη δοκιμάσετε. Λοιπόν, μέσα στη εβδομάδα πιστεύω να έχω επιστρέψει το μηχανάκι, οπότε είναι διαθέσιμο για test ride εκεί στο Fun Motorcycle, ξέρετε, στην Ηλιούπολη. Δεν λέμε τα ίδια συνέχεια και πραγματικά θα εκπλαγείτε. Τίποτα άλλο δεν σας λέω. Γιατί αν δεν καβαλήσεις κάτι, ό,τι και να σου πει ο άλλος, δεν μπορεί να πιστεύει στο κάθε τι που λέει ο καθένας. Εγώ λέω αυτά που αισθάνομαι σαν οδηγός μοτοσυκλέτας και μόλις θα την οδηγήσετε θα καταλάβετε ότι τίποτα από όλα αυτά που έχω πει δεν είναι ψέματα. Ειλικρινά θα την ευχαριστηθείτε.
Από εμένα ναι, επειδή γράψατε πολύ ότι... Και τι μας είπες τώρα? Εγώ σας λέω απλώς την άποψή μου, σαν οδηγός μοτοσυκλέτας, σαν ταξιδευτής, πώς νιώθω, πώς αισθάνομαι το μηχανάκι και όλα αυτά. Ανάλυση περί κινητήρων, αναρτήσεων και τα λοιπά και τέτοια, άλλοι είναι αρμόδιοι να τα κάνουν, που είναι οι δημοσιογράφοι μας. Αυτοί θα σας κατατοπίσουν με ακρίβεια αυτά που θέλετε να μάθετε. Εγώ απλά σας λέω τη γνώμη μου σαν μοτοσυκλετιστής. Εδώ είναι η Λάμπια. Μάλιστα, να το. Λάμπια. Ωραίο ορεινό χωριό. Maybe it's because I'm a Londoner that I think of her wherever I go. Maybe it's because I'm a Τι ωραία και κρίμα που είναι εγκαταλελειμμένα. Τι όμορφα κτίρια που έχουμε. Δυστυχώς όμως. Τα πάντα κλειστά. That I think of her wherever I go. Maybe it's because I'm a Londoner that I love London town. Maybe it's because I'm a Londoner that I love London so. Αυτή είναι η μοτοσυκλέτα, αυτή είναι η αίσθηση ελευθερίας που σου παρέχει. Ταξιδέψτε, ταξιδέψτε όσο μπορείτε. Και αυτός είναι ο ερήμανθος. Maybe it's because I'm a Londoner that I love London so. Maybe it's because I'm a Londoner that I think of her wherever I go. Maybe it's because I'm a Londoner that I love Έχει νεράκι. Ερήμανθος. Maybe it's because I'm a Londoner that I love London so. Maybe it's because I'm a Londoner that I think of her wherever I go. Maybe it's because I'm a Londoner. Να τα και οι αγελαδίτσες μας. Χωριό Πάος. Maybe it's because I'm a Londoner that I love. Αυτές έχουν στρωθεί, έτσι. Maybe it's because Και φτάσαμε στο Λεβίδι. Ωραία βολτάρα έκανα σήμερα. Εδώ έχει περισσότερο κρύο από ό,τι είχε στον Ερήμανθο από εκεί. Τώρα το σκέφτομαι να τρώγα καμιά γουρουνοπούλα εδώ, αλλά βαριέμαι το βγάλε βάλε. Πειράζει. Την επόμενη.